μια που πήγαμε στην Τουρκία και μπήκαμε στο κλίμα, νομίζω ότι σήμερα θα το δείξουμε νωρίτερα. Το περιμένετε πώς και πώς. Υπάρχει και σύνδεση με τα προηγούμενα. Ό,τι να είναι, δεν είναι καμία σχέση το ένα επεισόδιο με το άλλο. Ό,τι να είναι γίνεται. Αλλά μια σύνδεση χρειάζεται. Μια σύνδεση χρειάζεται. Γενικότερα οι διάλογοι δεν βγάζουν και ιδιαίτερο νόημα. Παρ' όλα αυτά, για κάποιο λόγο, εσείς φαίνεται να λατρεύετε το τουρκικό serial. Είμαστε στο 5ο επεισόδιο και η αγωνία κορυφώνεται, κυρίες και κύριοι, με διαλόγους που αγγίζουν και πολιτικές πραγματικότητες της χώρας. Οπότε είναι η ώρα, τώρα αμέσως τώρα, για τα τουρκικά σύριαλ. Türkiye Serial. Tamam. Γιάννη, η κατάσταση Tamam. επεισόδιο 5ο. Şimdi Yıldırım Ayava. Çocuk Lavais Koyaman. Φάτε καλά, διότι σήμερα θα σας πάω στο παζάρι να σας πουλήσω. Τι θες? Σεχραζάτ. Λέγε. Θα μου φέρεις λίγο νερό, έχω κορακιάσει. Σε παρακαλώ. Να κατέβεις να πάρεις. Σεχραζάτ, βαριέμαι. Το καραμαλής να ήσουνα. Σεχραζάτ. Το γεφύρι θα προχωρήσει. Είτε συμφωνήσουμε μαζί, είτε όχι. Έγινε. Να βρούμε πόσο θα πούμε ότι κοστίζει όλο το έργο. Άκου να δεις. Εμείς υπολογίζουμε γύρω στα 5 εκατομμύρια. Θα πούμε ότι συνολικά κάνει 8. Εγώ θα πάρω τα 2 και εσείς το 1. Καλό deal νομίζω. Από 1,5 ο καθένας ή αλλιώς φεύγω χορεύοντας κλακέτες. Θα βάλουμε βίντεο από το πάρτι στο κότερο. Εκεί που είσαι ντυμένος Lady Gaga και φωνάζεις δίρτε με. Θα μου κάνετε τα 3-2. Έχω όλα τα κανάλια με το μέρος μου. Άκου εδώ, πρασινοφρουρέ. Τόσα χρόνια κάνουμε business με το Υπουργείο. Πριν από σένα. Το Πασόκ είναι εδώ για σας. Μπράβο, Λεβέντη μου. Σου έχω πει ποτέ ότι έχεις πολύ ωραίο σώμα και μελαγχολικά μάτια? Και εσύ έχεις πολύ ωραίο πρόσωπο. Μέσα στη γλύκα και την καλοσύνη. Έχω πούστες. Υπάρχει και αυτή η τηλεόραση. Πολύ συγκινητικό. Μην γελάτε, εδώ παίζονται δράματα. Πραγματικά μαγικές στιγμές. Είναι σε κρίσιμο σημείο το σύριαλ. Μην χάσετε το αυριανό επεισόδιο.